Τα σκουπίδια στην εποχή μας αποτελούν ένα τεράστιο πρόβλημα. Μόνο στην Ελλάδα παράγουμε 6,5 εκατομμύρια τόνους το χρόνο. Έχουμε γεμίσει τις πόλεις μας με σωρούς από σκουπίδια και ολόκληρη τη χώρα με εφιαλτικές εικόνες από χωματερές. Οι αιτίες είναι πολλές. Η συγκέντρωση των ανθρώπων στις μεγαλοπόλεις, η υπερκατανάλωση, η αύξηση των συσκευασμένων προϊόντων μίας χρήσης, η αδυναμία να αξιοποιήσουμε τα οργανικά υπολείμματα. Η διάρκεια ζωής συσκευών και προϊόντων έχει μειωθεί, γιατί πολλά είναι μίας χρήσης, όπως το πλαστικό ποτήρι ή το καλαμάκι, και αφού χρησιμοποιηθούν, σύντομα πετιούνται. Δημιουργούμε σκουπίδια χωρίς δεύτερη σκέψη και πετάμε πράγματα ακόμα και όταν αυτά μπορούν να παραμείνουν χρήσιμα. Όμως η φύση διδάσκει το αντίθετο. Τίποτα δεν πάει χαμένο. Όλα ανακυκλώνονται. Τα ζώα και τα φυτά γεννιούνται, μεγαλώνουν και όταν κλείσουν τον οργανικό τους κύκλο, επιστρέφουν στο έδαφος και ο κύκλος ζωής αρχίζει πάλι. Η φύση λειτουργεί κυκλικά, σε αντίθεση με εμάς τους ανθρώπους που έχουμε επιλέξει ένα διέξοδο γραμμικό μοντέλο. Κατασκευάζουμε, καταναλώνουμε, πετάμε. Εξαντλούμε τους φυσικούς πόρους και ταυτόχρονα δημιουργούμε μεγάλες ποσότητες σκουπιδιών που δεν προλαβαίνουν να απορροφηθούν από το έδαφος. Κάτι πρέπει να γίνει. Στη χώρα μας υπάρχουν εκατοντάδες παράνομες χωματερές που λειτουργούν χωρίς να τηρούν τους στοιχειώδεις κανόνες υγειονομικής ταφής. Η εικόνα συμπληρώνεται με αρκετούς μικρούς και μεγαλύτερους σκουπιδότοπους. Η μόλυνση και η καταστροφή του περιβάλλοντος συνεχίζονται. Τα σκουπίδια απελευθερώνουν χημικές ουσίες και αέρια που επιβαρύνουν την ατμόσφαιρα και δημιουργούν το φαινόμενο του θερμοκηπίου και την τρύπα του όζοντος. Τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας έχει ξεκινήσει μια μεγάλη προσπάθεια για να βρούμε μια ολοκληρωμένη λύση για τη διαχείρισή τους. Δημιουργήσαμε τους χώρους υγειονομικής ταφής που ονομάζουμε χυτά, όπου τα σκουπίδια θάβονται με τρόπο που το περιβάλλον προστατεύεται από τη μόλυνση. Από την ταφή παράγεται βιοαέριο, το οποίο όμως δεν μένει ανεκμετάλλευτο αφού χρησιμοποιείται για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Για τη μεταφορά των σκουπιδιών κατασκευάζουμε σταθμούς μεταφόρτωσης. Τα σκουπίδια συγκεντρώνονται, συμπιέζονται για να μειωθεί ο όγκος τους και μεταφέρονται οργανωμένα στους χυτά. Έχουμε κατασκευάσει εργοστάσια διαλογής, όπου τα χρήσιμα υλικά συγκεντρώνονται και διαχωρίζονται για να παραχθούν νέες πρώτες ύλες. Φροντίζουμε να αποκαθιστούμε τους χώρους χυτά και χαδά όταν ολοκληρώσουν τον κύκλο της ζωής τους και να επαναφέρουμε το φυσικό περιβάλλον με τη δημιουργία περιβαλλοντικών πάρκων. Όμως αυτά είναι αρκετά για να λύσουμε το πρόβλημα? Όχι. Οι τοπικές κοινωνίες δεν θέλουν παρόμοια έργα στην περιοχή τους. Το κόστος διαχείρισης συνεχίζει να αυξάνεται. Και δεν είναι μόνο αυτό. Οδηγώντας ανεξέλεγκτα τα σκουπίδια στους χώρους ταφής, όχι μόνο επιβαρύνουμε το περιβάλλον με υλικά που δεν μπορεί να αφομοιώσει, αλλά θάβουμε και αυτά που μπορούν να ξαναγίνουν χρήσιμα. Τι μπορεί λοιπόν να γίνει? Πρώτα απ' όλα, να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Να μάθουμε να καταναλώνουμε με σύνεση. Να αγοράζουμε μόνο ό,τι χρειαζόμαστε. Να μην πετάμε πράγματα προτού εξαντλήσουμε την αξία και τη χρησιμότητά τους. Ίσως και να τους ξαναδίνουμε ζωή με διαφορετική χρήση. Μπορούμε όμως και να ανακυκλώνουμε. Σχεδόν παντού υπάρχουν οι μπλε κάδοι, όπου πρέπει να πηγαίνουμε όλα τα χρήσιμα υλικά. Ανακυκλώνω σημαίνει ουσιαστικά αξιοποιώ τα απορρίμματα. Με αυτόν τον τρόπο μετατρέπουμε άχρηστα υλικά σε χρήσιμα, με διπλό όφελος. Αντιμετωπίζουμε τη ρύπανση και εξοικονομούμε ενέργεια και πόρους. Το γυαλί, το χαρτί, το αλουμίνιο, το πλαστικό, ο λευκοσίδηρος, οι ηλεκτρικές συσκευές, οι μπαταρίες μπορούν όχι μόνο να μην επιβαρύνουν το περιβάλλον, αλλά και να ξαναδώσουν νέα χρήσιμα υλικά. Για παράδειγμα, για να κατασκευάσουμε ένα γυάλινο μπουκάλι, χρειαζόμαστε όση ενέργεια καίει μια λάμπα για 8 ώρες. Αντίστοιχα, για κάθε κουτάκι αλουμινίου, χρειαζόμαστε όση ενέργεια καίει μια τηλεόραση για 2 ώρες. Για να παράγουμε έναν τόνο χαρτί, είναι απαραίτητα 32.000 λίτρα νερό, ενώ πρέπει να κοπούν και 17 δέντρα. Τα ωφέλη της ανακύκλωσης δεν περιορίζονται όμως μόνο στο περιβάλλον. Η βιομηχανία ανακύκλωσης και διαχείριση των απορριμμάτων στηρίζει την οικονομική ανάπτυξη και δημιουργεί νέες θέσεις εργασίας. Ας ρίξουμε τώρα μία ματιά στη σακούλα απορριμμάτων. Το 40% μπορεί να ανακυκλωθεί. Το γυαλί είναι 100% ανακυκλώσιμο, όπως και το αλουμίνιο, ενώ από το χαρτί και το πλαστικό ανακυκλώνεται μεγάλο μέρος της ποσότητας που πετιέται. Στη χώρα μας, πετιούνται στα σκουπίδια κάθε χρόνο τουλάχιστον 300.000 τόνοι χαρτιού. Αντίστοιχα, θάβονται δισεκατομμύρια πλαστικές σακούλες και φιάλες που χρειάζονται έως και 200 χρόνια για να αποσυντεθούν. Ας πάμε πάλι πίσω στα σκουπίδια που δημιουργούμε. Οργανικά απορρίμματα, όπως τα φύλλα, τα κλαδιά, η στάχτη και πολλά ακόμα, μπορούν να ανακυκλωθούν με τη μέθοδο της κομποστοποίησης, αρκεί να τα βάζουμε στους ειδικούς κάδους.
Από αυτά παράγεται οργανικό λίπασμα, πολύ χρήσιμο στις καλλιέργειες. Αυτό ισχύει για το 35% των οικιακών απορριμμάτων. Τελικά, τι έμεινε στη σακούλα μας? Νομίζω πως την αδειάσαμε αρκετά. Εντάξει, υπάρχουν και σκουπίδια που δεν μπορούμε να ανακυκλώσουμε. Αυτά θα πάνε στους πράσινους κάδους και από εκεί στους σκητά. Αλλά θα είναι πολύ λιγότερα. Τι θα έχουμε πετύχει? Ένα περιβάλλον πιο καθαρό, μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Πώς τα καταφέραμε? Αποφασίσαμε να κάνουμε λιγότερα σκουπίδια, να ανακυκλώνουμε και να επαναχρησιμοποιούμε. Και το κάνουμε σωστά. Πριν πετάξουμε τα σκουπίδια, διαχωρίζουμε αλουμίνιο, λευκοσίδηρο, γυαλί, πλαστικό, χαρτί. Αδειάζουμε τις συσκευασίες από το περιεχόμενό τους και διπλώνουμε τα χάρτινα κυβότια. Αυτά τα πηγαίνουμε στον μπλε κάδο. Δεν δένουμε τη σακούλα με τα ανακυκλώσιμα, δεν πετάμε μαζί στον κάδο οργανικά υπολείμματα και βρωμιές. Είναι εύκολο και απλό. Είμαστε η γενιά που πρέπει να φέρει το περιβάλλον στο κέντρο των αλλαγών, για να ζήσουμε σε έναν κόσμο πιο όμορφο, πιο καθαρό, με λιγότερα σκουπίδια. Τον κόσμο που μας ανήκει. Και μας αξίζει.